Τα αποτελέσματα του πρωτοποριακού προγράμματος του Ελληνικού Δικτύου Μοριακής Ογκολογίας, που στοχεύει στην έρευνα και την αντιμετώπιση του καρκίνου στην Ελλάδα, είδαν το φως της δημοσιότητας στην ημερίδα που πραγματοποιήθηκε στο Ελληνικό Ινστιτούτο Παστέρ στην Αθήνα. Στην ημερίδα συμμετείχαν δεκάδες εκπρόσωποι της ερευνητικής και ιατρικής κοινότητας. Οι υπηρεσίες του δικτύου είναι πολύ σημαντικές για τους ασθενείς που εξυπηρετεί, τόσο για την διάγνωση όσο και για την επιλογή των σωστών θεραπείων στην ογκολογία. Είμαστε στον δεύτερο χρόνο λειτουργίας του δικτύου. Έχουμε σε αυτό το δεύτερο χρόνο την μεγάλη χαρά να πούμε ότι ήδη εκατοντάδες δείγματα έχουν ληφθεί από τα εργαστήρια του δικτύου, έχουν αναλυθεί και προχωράμε στις αναφορές προς τους γιατρούς και τους ασθενείς που συμμετέχουν στο δίκτυο. Στο πλαίσιο του έργου έχει ολοκληρωθεί η δημιουργία των βασικών υποδομών, δηλαδή του αποθετηρίου κλινικών και γενετικών δεδομένων, καθώς και άλλων συστημάτων ψηφιακής υγείας, οι οποίες υποστηρίζουν τη λειτουργία του δικτύου, ενώ έχουν αναλυθεί περίπου 350 δείγματα από ογκολογικές κλινικές όλης της χώρας, τα οποία στο εξής αναμένεται να είναι πολλές εκατοντάδες, ίσως και χιλιάδες. Την ίδια ώρα έχουν προσληφθεί περίπου 30 νέοι επιστήμονες. Ενημερωθήκαμε για καινούργιες τεχνολογίες οι οποίες χρησιμοποιούνται από τα εργαστήρια του δικτύου. Να αναφερθώ για παράδειγμα στις πολύ σημαντικές τεχνολογίες που χρησιμοποιούνται στα εργαστήρια του Πανεπιστημίου Αθηνών για υγρή βιοψία. Ακούσαμε από το εργαστήριο της κυρίας Λιανίδου την τελευταία λέξη τεχνολογίας στην ανίχνευση γενετικών αλλαγών στα πλαίσια της μεθόδου της υγρής βιοψίας. Ακούσαμε από την κυρία Καλέργη επίσης για την υγρή βιοψία από το Πανεπιστήμιο των Πατρών, από την κυρία Τσιτσιλώνη, φασματομετρία ροής. Εξαιρετικές τεχνολογίες, εξαιρετικές μέθοδοι. Είχα τη δυνατότητα μέσα από την παρουσίαση την οποία έκανα να δώσω στα μέλη του ΕΔΙΜΟ τη δυνατότητα να ενημερωθούν για τις προοπτικές που υπάρχουν για εξέβρεση επιπλέον χρηματοδότησης μέσα από διαπεριφερειακές επενδύσεις καινοτομίας και πιο συγκεκριμένα από το έργο Precise EU, το οποίο αναμένεται τον επόμενο χρόνο να χρηματοδοτήσει 4 κοινά έργα καινοτομίας, τα οποία θα υλοποιηθούν στις 12 περιφερειακές ευρωπαϊκές κοιλάδες καινοτομίας, μία εκ των οποίων είναι η περιφέρεια Κρήτης. Βρεθήκαμε εδώ προκειμένου να παρουσιάσουμε τα αποτελέσματα της πρώτης φάσης λειτουργίας του δικτύου, δίνοντας πρόσβαση σε ογκολογικούς ασθενείς της χώρας, σε απολύτως εξειδικευμένες μοριακές και γενετικές εξετάσεις και συμβάλλοντας έτσι με αυτόν τον τρόπο στην ανάπτυξη και την περαιτέρω εξέλιξη της ιατρικής ακριβίας στη χώρα μας. Το Ελληνικό Δίκτυο Μοριακής Ογκολογίας είναι ένα πρωτοπόρο πρόγραμμα στην έρευνα και αντιμετώπιση του καρκίνου στην Ελλάδα και συντονίζεται από το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας και τον καθηγητή Κωνσταντίνο Στρατάκη. Στο πρόγραμμα συμμετέχουν το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας, το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Εθνικό Κέντρο Έρευνας Φυσικών Επιστημών Δημόκριτος, το Ελληνικό Ινστιτούτο Παστέρ, το Ερευνητικό Κέντρο Βιοιατρικών Επιστημών Αλέξανδρος Φλέμινγκ, το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, το Πανεπιστήμιο Κρήτης και το Πανεπιστήμιο Πατρών.